Γεια σας και πάλι, ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Μόνο που αυτό το βίντεο είναι λίγο διαφορετικό. Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι, ξέρετε ότι ο τρόπος που προσεγγίζω το Ισλάμ ως αντικείμενο είναι ακαδημαϊκός κυρίως. Σας δίνω πηγές, κάνω αναλύσεις, δίνω διαφορετικές πλευρές των θεμάτων με τα οποία ασχολούμαι στα βίντεο. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι προσωπικό. Είναι εγώ. Θα ακούσετε τη δική μου την άποψη σε ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα που αφορά στο κατά πόσο ένας μουσουλμάνος πρέπει να είναι τέλειος μουσουλμάνος. Είμαι λίγο emotional, είμαι λίγο συγκινημένη. Πριν από λίγο έλαβα ένα μήνυμα από έναν άγνωστο άνθρωπο, γιατί και τα στοιχεία του όταν στέλνει το μήνυμα δεν φαίνονται. Δεν ξέρω ποιος είναι. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα. Αν θέλετε ολόκληρο το μήνυμα, ή μάλλον μεγαλύτερο μέρος από το μήνυμα, υπάρχει στη σελίδα στο Facebook. Μπορείτε να πάτε να το δείτε. Με σημερινή ημερομηνία, πώς έχουμε σήμερα, 29 του Ιούνιου είναι σήμερα που γράφω το βίντεο. Δεν ξέρω καν αν θα το βγάλω στο κανάλι, αλλά ένιωσα πολύ έντονα την ανάγκη να το κάνω αυτό το βίντεο. Θα σας διαβάσω λοιπόν το απόσπασμα και από εκεί και πέρα θα αρχίσω να σας μιλάω, να πω αυτά που θέλω. Και αυτό το βίντεο απευθύνεται σε εσάς που σκέφτεστε να γίνετε μουσουλμάνοι και δεν είστε σίγουροι. Σε εσάς που έχετε αλλάξει την πίστη σας και έχετε γίνει μουσουλμάνοι και σε εσάς που είστε μουσουλμάνοι, γεννημένοι μουσουλμάνοι, με αυτή την έννοια. Γιατί και εγώ είμαι μουσουλμάνα, αλλά έχω αλλάξει, είμαι μεταστραφήσα. Γιατί όσο περνάει ο καιρός και όσο τα βίντεο γίνονται λίγο πιο ευρέως γνωστά, έρχονται σε επαφή μαζί μου, και λόγω του γεγονότος ότι βάζω τους αγγλικούς υπότιτλους, έρχονται σε επαφή μαζί μου και άνθρωποι οι οποίοι είναι γεννημένοι μουσουλμάνοι. Και βλέπω ανησυχίες, βλέπω άγχη, βλέπω τέτοια πράγματα. Και θέλω κάποια στιγμή όλα αυτά να μιλήσω σε όλους. Individually, ατομικά, απαντάω σε όλους, πάντοτε. Αλλά θέλω αυτό το βίντεο να βγει εκεί έξω. Συγχωρήστε τη φωνή, αλλά είναι λίγο... Βλέπω τον αγώνα που κάνουν άνθρωποι και επειδή το έχω περάσει, νομίζω κάποια στιγμή έχει έρθει ο καιρός λίγο να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Διαβάζω λοιπόν το μήνυμα που λέει: διαβάζω για το Ισλάμ πολλά χρόνια, πάνω από 10. Μέσα μου έχω γίνει μουσουλμάνος, πρακτικά. Όμως, ενώ τηρώ πολλές από τις διδαχές, δεν είμαι το τέλειο δείγμα πιστού. Θα σταματήσω εδώ. Έχει κι άλλα το μήνυμα. Θα σταματήσω εδώ. Μιλάω σε σένα που έστειλες το μήνυμα. Και σε όλους, σε εσένα που βλέπεις το βίντεο και ας μην έστειλες το μήνυμα. Δεν χρειάζεται να είσαι ο τέλειος πιστός. Ο άνθρωπος αυτός μες στο μήνυμά του, θα σας διαβάσω λίγο παρακάτω, γράφει: γνώρισα το Ισλάμ από σαλάφι πλευρά και η αλήθεια είναι ότι σταδιακά χάθηκε ο ζήλος μου προς το Ισλάμ γιατί ένιωθα φόβο. Ο κυριότερος λόγος για τον οποίο αντιτίθεμαι πολύ έντονα στο σαλαφισμό είναι αυτός. Ο φόβος. Ο καταναγκασμός που οι σαλαφιστές επιβάλλουν στον κάθε μουσουλμάνο να είναι τέλειος. Υπάρχει ένα εσωτερικό αστείο. Ξέρετε, όλες οι κοινωνίες έχουν τα δικά τους αστεία. Στην Ελλάδα έχουμε τα αστεία για τους πόντιους, για παράδειγμα. Είναι εσωτερικό αστείο. Ένας ξένος δεν θα το καταλάβει. Έτσι έχουμε και εμείς τα δικά μας αστεία. Το αστείο λοιπόν για το σαλαφισμό είναι ότι τι είναι ένας σαλαφιστής? Ένας μουσουλμάνος ο οποίος έχει το μόνιμο άγχος ότι κάποιος άλλος μουσουλμάνος περνάει καλά. Αυτό είναι το αστείο. Τι θέλω να πω? Ο σαλαφισμός αυτό σου επιβάλλει ότι πρέπει να είσαι τέλειος στα πάντα και αν δεν είσαι τέλειος δεν είσαι μουσουλμάνος. Το απόλυτο. Ή θα καείς στην κόλαση. Όχι. Όχι. Όσον αφορά τη θεολογία, όσον αφορά την ακαδημαϊκή παραγωγή των σαλαφιστών, δεν έχω κανένα πρόβλημα μαζί τους. Έχουν τις δικές τους απόψεις, έχουμε εμείς τις δικές μας απόψεις. Αλχαμντουλιλlah. Ο Θεός ξέρει καλύτερα. Μπορεί να είναι και σωστοί στις θεολογικές τους προσεγγίσεις. Το πρόβλημά μου είναι αυτό, ότι επιβάλλουν αυστηρότητα και μία μόνιμη απειλή ότι πρέπει να είσαι τέλειος μουσουλμάνος. Δεν πρέπει να είσαι τέλειος μουσουλμάνος. Δεν πρέπει. Δεν υπάρχει πουθενά. Στο Κοράνι. Στα Χαντίθ. Δεν υπάρχει πουθενά αυτό. Δεν υπάρχει. Στο Κοράνι θα διαβάσεις ξανά και ξανά να λέει ο πιστός μουσουλμάνος και η πιστή μουσουλμάνα. Δεν λέει ο τέλειος πιστός μουσουλμάνος και η τέλεια πιστή μουσουλμάνα.
Ξανά και ξανά. Το ζητούμενο είναι να έχεις στην καρδιά σου την πρόθεση να γίνεις όσο καλύτερος μουσουλμάνος και όσο καλύτερη μουσουλμάνα και να προσπαθείς επιμονή μου βάσεως. Να προσπαθείς να βελτιωθείς, να είσαι σήμερα λίγο καλύτερος από ό,τι ήσουν χθες. Αυτό είναι το ζητούμενο. Όχι να γίνεις τέλειος. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει τελειότητα. Η τελειότητα ανήκει στο Θεό. Χαλάς. Είναι ύβρις. Κατ' εμέ, εσείς οι Έλληνες ξέρετε τι είναι ύβρις ή θα έπρεπε να ξέρετε, σύμφωνα με την αρχαία ελληνική λογική. Εσείς που βλέπετε το βίντεο και διαβάζετε τα subtitles, δεν μιλάτε ελληνικά, δεν είστε από την Ελλάδα, ψάξτε και βρείτε τι ήταν η ύβρις στην αρχαία ελληνική τραγωδία. Είναι ύβρις να λες ότι είσαι τέλειος μουσουλμάνος ή να λες σε κάποιον να γίνει τέλειος μουσουλμάνος. Η τελειότητα ανήκει στο Θεό, ανήκει στον Αλλά, όχι σε εμάς. Δεν χρειάζεται να γεμίζετε ενοχές, να γεμίζετε φόβο την ψυχή σας, γιατί κάποιοι σας είπαν ότι πρέπει να γίνετε κάτι πέρα από το ανθρώπινο. Το τέλειο είναι πέρα από το ανθρώπινο. Το ανθρώπινο είναι ατελές. Το ανθρώπινο είναι προβληματικό. Μην χάνετε την πίστη σας. Μην θεωρείτε ότι δεν είστε αρκετά καλοί να είστε μουσουλμάνοι. Είναι σε οποιαδήποτε πίστη. Αφήστε το Ισλάμ. Σε οποιαδήποτε πίστη. Η κάθε πίστη είναι μονοπάτι. Είναι διαφορετικά μονοπάτια για τον ίδιο προορισμό. Μην χάνετε την πίστη σας στον εαυτό σας ότι δεν είστε αρκετά καλοί πιστοί. Γιατί κάποιος σας είπε ότι πρέπει να είστε τέλειοι. Δεν πρέπει να είστε τέλειοι. Κανείς μας δεν είναι τέλειος. Ούτε εγώ είμαι τέλεια. Πιστεύετε πως επειδή φτιάχνω τα βίντεο, πως επειδή διαβάζω, μαθαίνω, προσπαθώ να βελτιώνομαι, να επεκτείνω τη γνώση μου. Πιστεύετε ότι είμαι τέλεια μουσουλμάνα? Όχι βέβαια. Δεν προσεύχομαι όλες τις προσευχές κάθε μέρα. Όχι. Υπάρχουν μέρες που δεν θα προσευχηθώ. Και παίρνω την ευθύνη γι' αυτό. Όταν έρθει η ώρα και συναντήσω το μεγαλοδύναμο, θα το εξηγήσω γιατί. Ο Θεός ξέρει. Επίσης, αυτό με το Θεό. Μην αφήνετε τους ανθρώπους, ανθρώπινα δημιουργήματα όπως είναι τα madhabs, οι σχολές, όπως είναι ας πούμε ο σαλαφισμός. Πηγαίνετε στην πηγή. Ο Θεός μέσα στο Κοράνι αναφέρεται δεκάδες φορές ότι ο Θεός είναι compassionate. Είναι forgiving. Okay? Compassionate είναι αυτός ο οποίος έχει κατανόηση. Δίνει συγχώρεση. Μια τιμωρία η οποία έχει πάει στη Σαρία, ξέρω άμα κάνεις ζίνα, το μαστίγωμα, okay? Αναφέρεται μία φορά στο Κοράνι. Το ότι ο Θεός είναι compassionate, το ότι ο Θεός είναι forgiving, αναφέρεται δεκάδες φορές. Γιατί ο Θεός θα επαναλαμβανόταν μέσα στο βιβλίο ξανά και ξανά? Γιατί? Για να μας δώσει να καταλάβουμε αυτό, να μας υπενθυμίζει ανατακτά χρονικά διαστήματα ότι θα κάνεις λάθη, είσαι άνθρωπος. Προσπάθησε να είσαι η καλύτερη version, η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου και αυτό, μέχρι εκεί. Μην προσπαθείς να είσαι τέλειος. Χάνουμε, το είχα κι εγώ, γιατί μου πήρε 16 χρόνια να αλλάξω θρησκεία. Ή να αλλάξω θρησκεία. Να γίνω επίσημα μουσουλμάνα. Γιατί είχα αυτό το φόβο ότι δεν είμαι αρκετά καλή. Δεν θα είμαι καλή μουσουλμάνα. Γιατί? Δεν χρειάζεται να είστε τέλειοι. Αυτό που χρειάζεται είναι να έχετε την πρόθεση και να βάζετε την προσπάθεια να είστε λίγο καλύτεροι από ό,τι ήσασταν την προηγούμενη μέρα. Και θα υπάρχουν μέρες που δεν θα είστε καλύτεροι από την προηγούμενη μέρα. Η ζωή μας είναι αυτό το πράγμα. Δεν είναι γραμμική. Έχουμε σκαμπανεβάσματα. Κάποιες μέρες δεν θα είσαι τόσο καλός μουσουλμάνος όσον αφορά. Θα σας δώσω παραδείγματα από μένα. Ένα παράδειγμα, οι προσευχές. Ναι, κάποιες μέρες δεν προσεύχομαι. Δεν προσεύχομαι καθόλου. Γιατί η ψυχή μου είναι αναστατωμένη. Γιατί θα είμαι απασχολημένη με 1002 πράγματα και δεν θα κρατήσω τις προσευχές μου. Συνήθως προσεύχομαι το βράδυ. Θυμώνω με ανθρώπους. Ενώ πρέπει να είμαστε compassionate και forgiving και εμείς. Έχει τύχει σε άνθρωπο που αγαπάω υπερβολικά πολύ να θυμώσω πάρα πολύ και να πω πράγματα που δεν εννοούσα και να κάνω πράγματα που δεν έπρεπε. Ενώ ήμουν μουσουλμάνα ήδη. Δεν θα έπρεπε.
Αλλά το έκανα. Γιατί είμαι άνθρωπος. Είμαι άνθρωπος. Το ζητούμενο είναι να καταλάβω το λάθος μου και να προσπαθήσω να μην το ξανακάνω στο μέλλον. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που θέλω να πω, αλλά εάν ξεκινήσω να τα λέω, θα χάσω πάλι την ψυχραιμία μου. Το μήνυμα, καταρχάς να ευχαριστήσω όλους εσάς που μου στέλνετε μηνύματα και μου ανοίγεστε. Γιατί εγώ μπορεί να μην σας ξέρω, να μην βλέπω το πρόσωπό σας, να μην ξέρω το όνοματά σας καν σε κάποιους από εσάς, αλλά εσείς με ξέρετε, με βλέπετε, νιώθετε με ένα proximity. Αυτό το... δεν είναι δουλειά. Αυτή η δραστηριότητα, το να φτιάχνω τα βίντεο, το έχω πει πολλές φορές, είναι τρομερά, μου τρώει πολύ χρόνο, είναι time consuming. Και με εκθέτει, γιατί το πρόσωπο μου φαίνεται, το όνομα μου φαίνεται. Με εκθέτει σε σχόλια προσβλητικά, πικρόχολα, τα οποία τα δέχομαι. Έχω γερό στο μάχη που λέμε και στην Κρήτη. Οι στιγμές που νιώθω ότι κάνω κάτι, ότι έχει σημασία αυτό που κάνω, είναι τέτοιες στιγμές που μου στέλνετε τέτοια μηνύματα. Πολύ προσωπικά λοιπόν και χωρίς καμία ακαδημαϊκή προσέγγιση, μην προσεγγίσετε το Ισλάμ με φόβο και με ενοχή. Όχι. Ο Θεός ξέρει τι είσαι. Ο Θεός ξέρει τι είναι στην καρδιά σου. Και πολλοί από εμάς που πρακτικά γίναμε μουσουλμάνοι πριν πούμε τη σαχάντα, πριν κάνουμε την ομολογία πίστεως. Ο Θεός ξέρει. Και για εμάς που αλλάζουμε τη πίστη μας, αλλά και για εσάς που είστε γεννημένοι μουσουλμάνοι, έτσι, είναι πολύ μεγάλη ευθύνη και πολύ δύσκολο πράγμα να ανακαλύψεις την πίστη σου και να τοποθετήσεις τον εαυτό σου μέσα στην πίστη σου. Αλλά κυρίως για εμάς που έχουμε συνηθίσει σε διαφορετικό lifestyle, διαφορετικό τρόπο ζωής. Πρέπει να αλλάξουμε τα πάντα. Τον τρόπο που ντυνόμαστε οι γυναίκες, που παρουσιαζόμαστε στον κόσμο, τον τρόπο. Κάποιοι αλλάζουν το όνομά τους, δεν είναι υποχρεωτικό, σας το έχω ξαναπεί. Τις συνήθειες της διατροφής μας, τις συνήθειες της διασκέδασής μας. Τα πάντα. Αλλάζεις όλη σου τη ζωή και δεν είναι εύκολο. Ο Θεός ξέρει, ο Θεός βλέπει. Προσέγγισε την πίστη σου, όποια πίστη κι αν έχεις, με πίστη στο Θεό και όχι πίστη στο Θεό ότι πιστεύω ότι υπάρχει Θεός. Αυτό είναι το λιγότερο. Πίστη ότι υπάρχει Θεός. Ναι, πίστη υπάρχει Θεός. Η πίστη στο Θεό είναι να τον εμπιστεύεσαι. Όταν σου συμβαίνει κάτι άσχημο, και σε όλους μας συμβαίνει κάτι άσχημο, έτσι, μα θα είναι ένας θάνατος, μα θα είναι ένας χωρισμός, μα θα είναι μια αποτυχία, μα θα είναι φτώχεια, σε όλους μας. Όλοι μας έχουμε το μερίδιό μας στον πόνο. Η πίστη στο Θεό δεν είναι ότι πιστεύω ότι υπάρχει Θεός. Είναι ότι εμπιστεύομαι ότι ό,τι γίνεται για κάποιο λόγο. Και ότι ο Θεός θα με βοηθήσει να το ξεπεράσω. Αυτή είναι η πίστη. Με την ίδια αναλογία, όταν σκέφτεσαι να γίνεις μουσουλμάνος ή οποιαδήποτε πίστη, αλλά τώρα θα μιλήσω για τους μουσουλμάνους γιατί αυτό είμαι, γι' αυτό μιλάω. Έχει πίστη ότι ο Θεός ξέρει ότι όταν εσύ ξεκίνησες να διαβάζεις για το Ισλάμ, ξεκίνησες γιατί ο Θεός σε έστειλε. Ο Θεός σε έβαλε εκεί. Όταν ο Θεός σε εξέθεσε στο σαλαφιστικό Ισλάμ και δεν ένιωσες άνετα και μετά σε εξέθεσε σε διαφορετικό Ισλάμ, ο Θεός σε πηγαίνει μέσα από όλα αυτά τα μονοπάτια. Πάρα πολλοί από εμάς ξεκινάμε την επαφή μας με το Ισλάμ με αρνητικότητα, γιατί έτσι μεγαλώνουμε. Ο Θεός είναι δίπλα σου. Ο Θεός ξέρει την καρδιά σου, ξέρει τις προθέσεις σου. Ακόμα και όταν κάνει λάθος, καταλαβαίνει. Είναι σαν να έχεις εσύ ένα παιδί. Θα κάνει ένα λάθος το παιδί. Φυσικά και θα το συγχωρέσεις. Γιατί είναι παιδί. Γιατί δεν ξέρει. Γιατί δεν έχει φτάσει ακόμα στο επίπεδο της ωριμότητας που πρέπει να φτάσει. Με εκνευρίζει. Δεν είμαι τέλειος πιστός. Δεν είμαι ιδανικός. Δεν υπάρχει ιδανικό και δεν υπάρχει τέλειο. Δεν υπάρχει τέλειο. Αυτό. Θα σταματήσω εδώ, γιατί δεν ξέρω πόση ώρα έχει πάρει το βίντεο. Αποφύγετε τις ενοχές. Αποφύγετε τα ότι πρέπει να είμαι έτσι ή πρέπει στην ηλικία των 30 να έχω βρει τον εαυτό μου, πρέπει στην ηλικία των 40 να ξέρω που πάω. Όχι, δεν πρέπει. Όχι, δεν πρέπει. Και εκεί πάλι έγκυται το στοιχείο της πίστης. Μπορεί να είσαι 50 χρονών και να μην ξέρεις ποιος είναι ο στόχος της ζωής σου. Να μην ξέρεις, να μην έχεις σκοπό στη ζωή σου. Εμπιστεύσου το Θεό. Έχει πίστη στο Θεό ότι ο Θεός ξέρει. Ο Θεός θα σου δώσει. Ή ίσως και να σου έχει δώσει το σκοπό της ζωής σου και εσύ να μην τον έχεις συνειδητοποιήσει ακόμα. Αυτή είναι η πίστη στο Θεό. Να εμπιστεύεσαι το Θεό.
Να ξέρεις πως ό,τι κάνει το κάνει για κάποιο λόγο και θα σε βγάλει. Σε όποια δυσκολία και να σε βάλει, θα σε βγάλει από εκεί μέσα. Και ακόμα και αν δεν έχεις πάρει τη σαχάντα, την ομολογία πίστεως. Αλλά προσπαθείς να ακολουθήσεις τις διδαχές του Ισλάμ. Ο Θεός ξέρει. Η σαχάντα για μένα που το έχω βιώσει είναι περισσότερο σαν να παίρνεις ένα certificate, σαν να πας στο πανεπιστήμιο και να πάρεις ένα πτυχίο. Είναι το χαρτί, είναι το πτυχίο, είναι η φυσική υπόσταση. Η γνώση όμως είναι που έχει σημασία. Αν πήγαινες στο πανεπιστήμιο και έπαιζες βιντεοπαιχνίδια στο κινητό σου και δεν άκουσες, δεν έμαθες ποτέ τίποτα και απλά έχεις πάρει ένα χαρτί, δεν έχει καμία αξία. Από την αντίθετη πλευρά, αν έχεις τελειώσει 2,5 χρόνια και μετά κάτι σου συνέβη και σταμάτησες, δεν πήρες ποτέ το πτυχίο. Η γνώση είναι εδώ. Η γνώση είναι το σημαντικό. Εν αντιστοιχεία, το ίδιο είναι και με την πίστη. Η καρδιά σου, πώς προσπαθείς να είσαι καλύτερος άνθρωπος, πώς προσπαθείς να ζήσεις σύμφωνα με τα guidelines που σου έχει δώσει ο Θεός. Αυτό είναι το σημαντικό. Το εάν ονομάζεσαι μουσουλμάνος ή δεν ονομάζεσαι, αν έχεις ένα certificate να το λέει ή δεν έχεις. Εγώ προσωπικά δεν έχω. Εγώ τη σαχάντα την πήρα σε ιδιωτικό χώρο. Δεν έχω πάει ακόμα και δεν ξέρω αν θα πάω ποτέ να πάρω επίσημο χαρτί ότι είμαι μουσουλμάνα. Έχει σημασία? Όχι. Ήμουν μουσουλμάνα πριν πάρω τη σαχάντα? Ίσως. Η ζωή μου δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ, αν εξαιρέσει κανείς το μαντίλι. Εμπιστευτείτε το Θεό. Δεν θα πω πίστη, γιατί πίστη εκεί την μπερδεύετε λίγο. Τι είναι πίστη? Εμπιστευτείτε το Θεό. Και να έχετε εμπιστοσύνη και στον εαυτό σας. Υπάρχει κάποιος λόγος που είστε σε αυτό το σημείο. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Προσπαθήστε για το λίγο περισσότερο, όχι για το τέλειο. Όσοι προσπαθείτε για το τέλειο, είστε destined, είναι ξεκάθαρο ότι θα αποτύχετε. Δεν υπάρχει τέλειο. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να είναι τέλειος. Η ανθρώπινη υπόσταση δεν μπορεί να είναι τέλειο. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει τελειότητα για εμάς τους ανθρώπους. Η τελειότητα είναι για το Θεό. Και διαβάζετε το Κοράνι. Όταν το Κοράνι λέει 70 φορές ότι ο Θεός συγχωρεί, κάτι σημαίνει αυτό. Η σαλαφιστική άποψη του Ισλάμ είναι ότι πρέπει να είσαι τέλειος και ότι το οποιαδήποτε στραβοπάτημα καταστράφηκες. Η ψυχή σου καταστράφηκε. Όχι. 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 Έχετε στο νου σας ότι ο Θεός ξέρει την ποιότητα του ανθρώπου και τα λάθη επιτρέπονται. Εάν δεν επιτρέπονταν λάθη, ο Θεός δεν θα μας έλεγε τόσες φορές ότι ξέρεις κάτι? Ο Θεός συγχωρεί. Ο Θεός είναι καλοσυνάτος. Ο Θεός είναι compassionate. Όχι. Για να επαναλαμβάνετε ξανά και ξανά, να επαναλαμβάνονται αυτοί οι όροι μέσα στο Κοράνι, σημαίνει ότι ο Θεός ξέρει ότι θα κάνεις λάθη. Και ο Θεός σου δίνει την ανάσα, το χώρο να μπορείς να κάνεις λάθη. Και να μαθαίνεις μέσα από τα λάθη σου. Εάν είσαι τέλειος, δεν έχεις περιθώριο να βελτιωθείς. Κάνε λάθη σαν μουσουλμάνος και σαν μουσουλμάνα. Αλλά προσπάθησε να μην ξανακάνεις το ίδιο λάθος. Το dice εξαμαρτίνου, κανδρός σου φουεστή. Προσπάθησε την επόμενη φορά, ακόμα και αν κάνεις το ίδιο λάθος, να το κάνεις λίγο λιγότερο. Αυτό έχει σημασία. Αυτό είναι jihad. Αυτό είναι struggle. Αυτό είναι το ότι μάχομαι για την πίστη μου. Εάν βγεις και πεις εγώ είμαι τέλειος μουσουλμάνος και όλοι οι υπόλοιποι θα πρέπει να γίνετε σαν και εμένα τέλειοι. Εκεί κάπου το πλοίο το έχουμε χάσει, έχει φύγει, αντεγιά. Okay? Έχετε το χώρο και την άνεση να καταλάβετε ότι μπορείτε να κάνετε λάθη. Πρέπει να κάνετε λάθη. Αν θέλετε να γίνετε καλύτεροι, πρέπει να κάνετε λάθη. Πώς όταν μαθαίνεις να ζωγραφίζεις στην αρχή θα τα κάνεις χάλια, είναι άθλιο το σχέδιο. Και practice makes perfect, ok? Όσο το δουλεύεις, το βελτιώνεις. Έτσι είναι και η θρησκεία σου, έτσι είναι και το ποιος είσαι. Αυτά, θα σταματήσω. Σας ευχαριστώ για τα μηνύματα. Ελπίζω αυτά που είπα σε αυτό το βίντεο να μην χρησιμοποιηθούν εναντίον μου, αν και ξέρω ότι θα χρησιμοποιηθούν εναντίον μου από συγκεκριμένους ανθρώπους, αλλά ο Θεός ξέρει καλύτερα και πιστεύω με το Θεό. Να είστε άνετοι με το ποιοι είστε. Ο Θεός ξέρει πολύ καλύτερα και από εσάς τους ίδιους το τι είστε, την ποιότητά σας. Και ένα βήμα τη φορά. Ένα βήμα τη φορά. Αυτό μόνο. Σας αγαπάω όλους πάρα πολύ, αν και δεν σας ξέρω. Εσείς με βλέπετε, εγώ δεν σας βλέπω. Ξέρετε το όνομά μου, εγώ δεν σας ξέρω το δικό σας. Σας αγαπάω όλους πάρα πολύ. Ακόμα και εσάς που μου κάνετε σχόλια πικρόφωλα και challenging. Υπάρχει λόγος που το κάνετε. Υπάρχει λόγος που είστε εκεί. Κάτι μαθαίνετε. Μπορεί να μην το καταλαβαίνετε, αλλά κάτι μαθαίνετε. Αυτά προς το παρόν. Σας αφήνω.
Και μέχρι το επόμενο βίντεο που δεν ξέρω πότε θα είναι. Και νομίζω θα κάνω ένα βίντεο για το σουφισμό, γιατί μου το ζητάτε ξανά και ξανά. Νομίζω θα είναι για το σουφισμό. Αλλά προς το παρόν, αυτό για το βίντεο. Πάω να βάλω subtitles στο προηγούμενο. Να περνάτε καλά και να προσέχετε. Και να αποδεχθείτε την ανθρώπινη πλευρά σας. Που ναι, είναι ατελής. Γεια σας.